είχαμε πάει ταξίδι με το πλοίο από η Γουμανίτσα στην Ιταλία. Ξεκινήσαμε το απόγευμα και φτάσαμε την άλλη μέρα το πρωί. Και σε κάθε φάση του ταξίδι, εγώ και μερικά τα παιδιά, πήγαμε στη γέφυρα, εκεί που είναι ο καπετάνιος, και μας έδειξε ένα πολύ προηγουμένο σύστημα για την εποχή. Ήταν αυτόματος πιλότος. Και εκεί πέρασα μια μεγάλη οθόνη και είχε μια συνεχή χοντρή γραμμή πάνω στην οθόνη που ήταν η πορεία που έπρεπε να ακολουθήσει το πλοίο, το σωστό το δρομολόγιο δηλαδή, αυτό που είχε χαράξει ο καπετάνιος. Και στην ίδια οθόνη φαινόταν με κουκίδες η πορεία που πραγματοποίησε το πλοίο σε πραγματικό χρόνο. Έπαιρνε δεδομένα από το GPS, ο δέκτης, και φαινόταν οι κουκίδες. Και βλέπαμε στο οθόνη η πορεία έφευγε δεξιά και αριστερά. Και μας εξήγησε ο καπετάνιος ότι υπάρχουν τρεις λόγοι που φεύγει το πλοίο από την πορεία. Ο ένας είναι που κυματίζει η θάλασσα. Ο δεύτερος είναι που η θάλασσα έχει ρεύματα. Και ο τρίτος είναι που υπάρχει και πλευρικός άνεμος. Και ότι αυτό το σύστημα κάθε 10 λεπτά έκανε μικρές διορθώσεις. Έκανε δηλαδή έναν επανακαθορισμό πορείας. Τώρα αυτά τη σχέση έχουμε με την παραγωγή του ασώτου. Το πλοίο είναι η ζωή μας. Η αφετηρία είναι η γη και ο προορισμός είναι ο ουρανός. Εμείς φτάσαμε την άλλη μέρα του πρωί. Έτσι κάποια μέρα θα ξημερώσει και θα ξημερώσουμε στην άλλη τη ζωή. Η πορεία που έβαλε ο καπετάνιος, ο Θεός, είναι η πορεία σίγουρη που έχει σταθερό προσανατολισμό. Και η δικιά μας η πορεία με τις κοκκίδες, η δικαιωμένη, είναι η πορεία η αβέβαιη, η ασταθής. Και για ποιο λόγο παρεκκλίνουμε από την πορεία μας, από το στόχο? Πρώτον είναι ο εαυτός μας. Κάνει και σκαμπανεβάζει το εαυτός μας. Ο Απόστολος Παύλος λέει ότι ο νόμος του σαρκικού εαυτού μου αντιστρατεύεται το νόμο του Θεού. Δηλαδή, ενώ θέλω να κάνω το καλό, δεν το κάνω, αλλά δίδεται κάνω εκείνο που δεν θέλω. Ο δεύτερος λόγος που παρεκκλίνουμε στην πορεία μας είναι το κοσμικό ρεύμα της αμαρτίας. Μας παρασύρισε θολά νερά και επειδή έτσι κάνουν οι πολλοί, επισυχάζουμε, χαλαρώνουμε, αδρανούμε και αμνηστεύουμε το κακό. Και ο τρίτος λόγος είναι ο άνεμος, ο διάβολος, που μας δίνει ρηπές και από αριστερά και από δεξιά. Τώρα, πώς μπορούμε εμείς να διορθώσουμε την πορεία μας? Είναι το όπλο που μας έδωσε ο Θεός, είναι η εξομολόγηση. Και αυτό πρέπει να γίνεται τακτικά, όχι όποτε τύχει. Λέει ο ποιητής ο Γιώργος Επέρης, στο ποίημα του «Η άρνηση», πήραμε τη ζωή μας λάθος και αλλάξαμε ζωή. Και στην Ευαγγελική Περικοπή, ο Άσοτος πήρε τη ζωή του λάθος, η πορεία του ήταν αλλού για αλλού. Όταν όμως το συνειδητοποίησε, έκανε τη μεγάλη διόρθωση πορείας. Έκανε 180 μοίρες αναστροφή. Τι σημαίνει μετάνοια? Μετάνοια σημαίνει αλλαγή σκέψης και ζωής. Ο Άσοτος δεν πήρε μόνο την απόφαση, αλλά και την πραγματοποίησε. Εμείς πολλές φορές ξεκινάμε κάτι καλό στη ζωή μας, αλλά το αφήνουμε στη μέση. Χρειάζεται υπευθυνότητα. Ο Άσοτος όταν γύρισε στον πατέρα, τι του είπε? Είπε, πάτε τίμαρτον εις τον ουρανό κοινοποιό σου, δηλαδή έκανε μια εξομολόγηση. Για τον κάθε ένα από εμάς, η πνευματική ζωή ξεκινάει όταν αρχίζουμε να εξομολογούμαστε. Μέχρι τότε είμαστε σε λίθαργο. Όπως τα δέντρα όλο το χειμώνα βρίσκονται σε λίθαργο και τώρα την άνοιξη ξυπνά τα φουμπούκια και ανθίζουν και κακοφορούν, έτσι και εμείς. Η άνθηση και η κακοφόρηση γίνεται με την εξομολόγηση. Πρέπει να καταλάβουμε ότι χωρίς εξομολόγηση, πνευματικός αγώνας δεν υπάρχει. Μου έλεγε ο πνευματικός μου ότι πλέον
Πρέπει από πολύ νωρίς να ξεκινάμε τις ομολογίες, όχι από 7 ετών που ξέραμε παλιά, αλλά ακόμα πιο νωρίς, από 4-5 χρονών. Γιατί ο διάβολος σήμερα έχει κερδίσει πολύ γρήγορα έδαφος με τα μέσα που διαθέτει. Και πρέπει εμείς να προλάβουμε, ετοιμάσουμε το έδαφος των παιδιών από μικρή ηλικία. Και δόξα τω Θεώ υπάρχουν πολλά παιδιά 4 έως 5 ετών που εξομολογούνται. Εγώ δεν το πιστεύω, αλλά μου το διαβεβαίωσε ο πνευματικός μου. Σε ένα μέρος που είχα πάει και ψάχναμε μαλάφιας για το κατηχητικό, είχα 2-3 παλικάρια στο μυαλό μου και μου είχε κάνει εντύπωση ένα παλικάρι γύρω στα 30 χρονών. Προσευχόταν τόσο συνειδητά, τόσο συγκεντρωμένα, άγιο παιδί. Λέω, αυτός είναι ότι πρέπει για μαλάφιας. Ρωτάω τον ιερέα, μου λέει αυτός. Αυτός ήταν στο τελευταίο στάδιο της ηρωίνης. Μην το βλέπεις έτσι. Λέω, πώς σώθηκε αυτός ο άνθρωπος. Λέει, η εξομολόγηση τον έσωσε. Η εξομολόγηση κάνει θαύματα γιατί είναι συνεργασία Θεού και ανθρώπου. Στο σχολείο, δύο παιδιά, για να γίνουν φίλοι, πρέπει να το θελήσουν και οι δύο. Δεν γίνεται μόνο ένας. Έτσι και εμείς. Δεν μπορεί μόνο ο Θεός να θέλει, πρέπει και εμείς να θέλουμε. Ένας που είναι άρρωστος, για να γιατρευτεί πρέπει να το θέλει και ο ίδιος, όχι μόνο ο γιατρός. Έτσι ακριβώς και για να καθαριστεί και να σωθεί ο άνθρωπος, πρέπει να το θέλει και ο άνθρωπος και ο Θεός. Χρειάζεται συνεργασία Θεού και ανθρώπου. Πρέπει να ξεχάσουμε την νοοτροπία που μας ήρθε από τη Δύση, ότι ο Θεός είναι τιμωρός. Ο Θεός δεν είναι τιμωρός, αλλά είναι μια ανοιχτή αγκαλιά που μας περιμένει. Ας παρακαλέσουμε λοιπόν τον Θεό να μας φωτίζει όλους, έτσι ώστε να αφήνουμε την ελευθερία μας στα χέρια του Θεού. Και ας ευχηθούμε όλοι οι άνθρωποι να γευτούμε αυτή την ζεστή αγκαλιά του Θεού, από εδώ πέρα από αυτή τη ζωή. Πατέρων ημών των Αγίων Παντρώσων Αθανασίου του Μεγάλου, σ' Αγίας Ενδόξιος Υιού Μάρτυρος Παρασκευής, των Οσίων Πατέρων ημών Πορφυρίου Παϊσίου και Ιακώβου, των Αγίων και Δικαίων Θεοπατώρων Ιωακήμ και Άννης, των Αγίων Ενδόξιων Μαρτύρων Κλεονίκου Ευτροπίου και Βασιλίσκων τη μνήμη επιτελούμε, και πάντων των Αγίων Ελεήσε και σωσήν ημάς ως αγαθός και φιλάνθρωπος, διευχών των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Η Αγία Τριάδη διαφυλάξει πάντα σε εμάς. Καλημέρα σας.